καλωσορίσατε πίσω στο κανάλι μου, στην τρελοκουζίνα της Βασούλας. Τι μου κάνετε για να ξεκινήσει ωραία η χρονιά και διαφορετική, όπως και οι συνταγές της Βασούλας σας που λατρεύετε, θα κάνουμε ένα φανταστικό ψωμί χωρίς να το ψήσουμε, ναι. Χωρίς να το ψήσουμε, θα δείτε τη διαδικασία. Γίνεται ένας χαμός στο εξωτερικό και είπα να το δοκιμάσω κι εγώ. Λοιπόν, πριν σας δείξω τα υλικά, θέλω να κάνετε subscribe στο κανάλι μου γιατί με βοηθάτε να γίνουμε καλύτεροι. Η εγγραφή είναι δωρεάν. Να κάνετε πολλά like στη σελίδα μου στο Facebook και τρελοκουζίνα της Βασούλας. Με βρίσκετε καθημερινά και πολύ αγαπησιάρικα. Και να με ακολουθήσετε Instagram και Twitter, Βάσιας Crazy Kitchen. Λοιπόν, το ψωμί που θα κάνουμε είναι αυτό που κάνω, όπως και της γάστρας που έχετε τρελαθεί. Απλά δεν θα το ψήσουμε και θα δείτε πώς θα το φτιάξουμε. Ξεκινάμε. Θέλουμε μαγιά, θέλουμε αλάτι, θέλουμε σιμιγδάλι ψηλό, θέλουμε νερό χλιαρό, όχι καυτό, όχι ζεστό, αλεύρι για όλες τις χρήσεις, μέλι και ζάχαρη. Φύγαμε να πάμε να το φτιάξουμε. Παίρνω ένα μπολ για να κάνω τη ζύμη. Πρώτα θα ρίξω το νερό μου το χλιαρό. Λοιπόν, θα βάλω τη μαγιά μου. Τα υλικά, το ξαναλέω για χιλιοστή φορά, είναι κάτω στο κουτί περιγραφής, πάντα γραμμένα αναλυτικά και στην καρτέλα που πέφτει μέσα στο βίντεο. Την καρτέλα λοιπόν τη σταματάτε και τη βλέπετε 17.000 ώρες, γιατί μου λέτε συνέχεια τα ίδια. Περνάει γρήγορα η καρτέλα, δεν περνάει καμία καρτέλα γρήγορα παιδιά. Σταματάτε το stop και τη βλέπετε όση ώρα θέλετε. Λοιπόν, αλάτι, ζάχαρη και μελάκι. Το μέλι βάζω γιατί μου κάνει τις ζύμες βαμβάκι. Δίνει άλλη αίσθηση. Λοιπόν, θα ανακατέψουμε αυτά πρώτα και μετά θα προσθέτω το σιμιγδάλι και το αλεύρι μου. Παίρνουμε ένα γδάρτι, τα ανακατεύουμε καλά. Τη ζύμη θα μου τη βάλετε σε ζεστό μέρος. Τώρα δίπλα στο καλοριφέρ σας, δίπλα στη σόμπα σας. Θέλετε να ανοίξετε το φούρνο στους 60-70 και να βάλετε μέσα γιατί θέλουμε να διπλασιαστεί. Και επειδή τώρα κάνει λίγο κρύο, αργούνω. Οπότε σε ζεστό μέρος. Ανακατεύω πολύ καλά. Και τώρα θα προσθέσω πρώτα το σιμιγδάλι μου, ψηλό σιμιγδάλι. Και μετά το αλεύρι για να γίνει μια ωραία ζύμη. Πρώτα θα ανακατέψουμε εδώ όλα τα υλικά. Και τώρα θα βάζω το αλεύρι μου σιγά σιγά και θα ζυμώνω. Πρώτα εγώ με το γδάρτι και μετά θα αρχίσω να ζυμώνω, να ενσωματώσω λίγο τα υλικά μου. Και μετά θα βάλω γαντάκι και θα ζυμώνω μέχρι να μου πάρει όλο το αλεύρι. Για να κάνουμε λοιπόν αυτό το ψωμί θέλουμε οπωσδήποτε τηγάνι αντικολλητικό και ένα καπάκι. Βάζουμε το αλεύρι μας και ζυμώνουμε. Στο τραπέζι μου αλεύρι και πάω για διπλώματα να γίνει μία ζύμη βελούδινη. Δεν θέλει παιδιά 3 λεπτάκια, θέλει 4, δεν θέλει παραπάνω. Θα τη χωρίσω στη μέση γιατί θα βγάλω 2 ψωμιά, οπότε όποιος θέλει να κάνει ένα ψωμί θα κάνει τη μισή δόση. Θα τη βάλουμε σκεπασμένη με μεμβράνη σε μπολ, με μία πετσέτα από πάνω και σε ζεστό μέρος. Ή ξαναλέω, αν θέλετε να ανάψετε το φούρνο σας στους 80 να την αφήσετε μέσα να διπλασιαστεί. Τη χωρίζω στη μέση, λαδώνω 2 μπολ, βάζω μέσα τη ζύμη, τη σκεπάζω πολύ καλά με μεμβράνη. Με μία πετσέτα και είπαμε ή στο καλοριφέρ σας, βλέπετε τι ωραία ζύμη έχει γίνει,
ή στο φούρνο σας. Θα βάλουμε αυτήν εδώ, τη μισή και την άλλη μισή σε άλλο μπολ. Οπότε τα λέμε σε 1 ώρα, 1,5. Ζύμες μου γίνανε τούμπανο μετά από 1 ώρα και 3/4. Τις άφησα πάνω στο καλοριφέρ μου. Λοιπόν, τώρα τι θα κάνουμε, τις βλέπετε και τις δύο. Παίρνω τη μία, θα βάλω πρώτα αλευράκι. Πω, τι ωραία ζύμη. Λοιπόν, αυτό θέλω, έτσι να την πατήσω, να την κάνω λίγο στρογγυλή. Θέλουμε τηγάνι αντικολλητικό και καπάκι. Σε σιγανή φωτιά πρέπει να ψηθεί στο τηγάνι, παιδιά. Λοιπόν, άκου τώρα τι γίνεται. Βάζουμε λίγο λαδάκι με ένα πινελάκι και πασπαλίζω με σιμιγδάλι. Και αφού την άνοιξα και έβαλα λαδάκι και σιμιγδάλι, κάνω τώρα ζυμώματα. Θα την κάνω έτσι και θα την ξαναδιπλώσω και έτσι, παιδιά, για να βγει πολύ ωραίο το σχέδιό του. Και μετά θα το κάνω μπάλα. Αυτό ακριβώς θέλω να κάνετε για να μπει στο τηγάνι και να ψηθεί. 1 ωραία μπάλα. Την ανοίγουμε λίγο, να μην είναι πολύ παχιά και φύγαμε για το τηγάνι μας. Έχω βάλει ένα αντικολλητικό τηγάνι, τώρα έχω βάλει full τη φωτιά. Θα λαδώσω. Θα τρελαθούμε, παιδιά. Ψωμί θεϊκό χωρίς φουρνό. Γίνεται βέβαια, όλα γίνονται. Πασπαλίζω με ψηλό σιμιγδάλι και φέρνω τη ζύμη μου. Θέλει καπάκι και τώρα που βάζουμε τη ζύμη θέλουμε χαμηλή φωτιά. Τώρα το πόση ώρα θα μου πάρει να το ψήσω θα σας πω αφού γίνει. Το πατάμε λίγο και όταν το γυρίσετε πάλι θα βάλετε λαδάκι και σιμιγδάλι. Εδώ πέρα λάδι και σιμιγδάλι. Και τώρα εγώ δεν έχω το καπάκι του τηγανιού αυτό, θα βάλω ένα καπάκι από 1 κατσαρόλα. Θέλουμε οπωσδήποτε καπάκι. Βάζω και το καπάκι μου και επανέρχομαι. Έχουν περάσει 6 λεπτά και πάμε να δούμε πως έχει ψηθεί η πρώτη πλευρά του ψωμιού. Που μοσχομυρίζει, παιδιά. Παίρνω 1 ωραία σπάτουλα και το γυρνάω. Ωρε μάνα μου! Τι ψωμάρα είναι αυτή! Συνεχίζουμε το ψήσιμο. Μισή ώρα μου πήρε να ψηθεί στο τηγάνι. Γύρναγα ανά 6 λεπτά. Λαδώνετε τη σιμιγδάλι. Θα βάλετε το μάτι της κουζίνας σας στο 2 με 3. Λοιπόν, πάμε να ακούσουμε το κράτς τώρα. Χριστέ μου. Το ακούτε έτσι. Θα γεμιστεί. Αχ, και εγώ με. Θα γεμιστεί με λούρπακ, μοτσαρέλα και ζαμπόν. Για να δούμε. Ωρε φίλε, τι ψωμί είναι αυτό ρε παιδιά στο τηγάνι. Τι φανταστικό πράγμα έγινε. Έρχομαι να σοκαριστούμε τώρα. 1-5. Το έψισα 34 λεπτά για την ακρίβεια. Και το γύρναγα να 6 με 7 λεπτά. Είναι τέλειο. Το ένα το φάγαμε με λούρπακ. No sponsor. Λοιπόν και τυρί το τσακίσαμε και τώρα αυτό σας το άφησα για να το δείτε διακοσμημένο και από πάνω έχω βάλει λίγο μοτσαρέλα. Παιδιά, να το φτιάξετε αν δεν θέλετε να ανάψετε φούρνο. Είναι πάρα πολύ τραγανό, είναι αφράτο και είναι το κάτι διαφορετικό. Θέλω πολλά like αν σας άρεσε η συνταγή μας. Θέλω πολλές κοινοποιήσεις γιατί μας βοηθάτε να γινόμαστε καλύτεροι. Τα σχόλιά σας που με τρελαίνουν σε κάθε μου βίντεο. Σας ευχαριστώ πολύ για όλα και σας αγαπώ πάρα πολύ. Εμείς θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο με την επόμενη συνταγάρα. Φιλάκια πολλά.